Αγαπητοί επιβάτες, καλώς ορίσατε στη Σαντορίνη. Σας παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες σας δεμένοι μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη προς δείτε. Πριν την αποβίβασή σας, παρακαλούμε να ανοίξετε ντουλάπια με προσοχή για να μην παίζουν αντικείμενα και εν συνεχεία ελέγξετε τις έπες των καταστημάτων για ξεχασμένα είδη. Το ταξίδι συνεχίζεται με τη Hertz με όλες τις επιλογές ενοικίας στις διαθέσιμες για εσάς από μικρό αυτοκίνητο πόλης έως SUV και ηλεκτρικό. Αν είστε μέλος του Miles and Bonus, μπορείτε τώρα να μειώσετε το κόστος της ενοικίας του αυτοκινήτου σας εξεργειρώνοντας όσα μίλια επιθυμείτε σε όλα τα υποκαταστήματα της Hertz. Εκ μέρους του κυβερνήτη κ. Ζεκούρα και του υπόλοιπου πληρώματος, σας ευχαριστούμε που ταξίδετε με την Aegean με τη Star Alliance και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο απόγευμα. Γεια σας και καλή διαμονή. Dear passengers, welcome to Santorini. Please remain seated with your seatbelts fastened to you. Fasten seatbelt sign has been switched off.